Η M-Design έχει σχεδιάσει κάποιες αυτόνομες εστίες που παρουσιάζουν πλεονεκτήματα. Η Trendo είναι το πιο αντιπροσωπευτικό δείγμα. Διακρίνεται από τη μεγάλη γυάλινη επιφάνεια, η οποία προσφέρει ένα όμορφο θέαμα φωτιάς. Επιτυγχάνεται υψηλή απόδοση, μικρή κατανάλωση καυσίμων και μικρή παραγωγή στάχτης χάρη στο σύστημα καθαρισμού καύσης που διαθέτει. Η ζέστη διανέμεται ταχύτατα εξαιτίας της άριστης αγωγιμότητας της θερμότητας που χαρακτηρίζει το χάλιβα και τη σωστή θέση της διεξόδου του ζεστού αέρα. Η Zino Gold είναι το αδελφάκι, γι' αυτό και είναι ιδανική για μια ευχάριστη επιπλέον ζέστη στην ατμόσφαιρα. Η λεπτοκαμωμένη γραμμή της και η καλή θέα της φωτιάς την κάνουν ιδανική είτε για μοντέρνους είτε για κλασικούς εσωτερικούς χώρους. Η πάνω πλάκα μπορεί να χρησιμοποιηθεί και για μαγείρεμα. Βγαίνει σε μαύρο και ανθρακί χρώμα. Η Bolzano, που είναι λίγο μεγαλύτερη εστία, έχει όμορφο στρογγυλό σχήμα για να ταιριάζει σε κάθε χώρο. Έχει μεγάλο θάλαμο καύσης με μια πολύ μεγάλη γυάλινη επιφάνεια, ούτως ώστε να δίνει δυνατή θέρμανση. Διατίθεται σε 4 χρώματα: μαύρο, ανθρακί, μαύρο με ανοξίδωτο ατσάλι και ανθρακί με ανοξίδωτο ατσάλι. Και σε αυτό το μοντέλο εφαρμόστηκε η μοναδική τεχνική καύσης της M-Design με τη γνωστή τέλεια ρύθμιση του αέρα των 2 φάσεων.